Αχ, τους αφιλόφιλους. Μα έτσι απότομα δεν λένε αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, τη σήμερα ημέρα οι άνθρωποι είναι εντελώς ανέστητοι. Ευχαριστώ πολύ. Χαίρετε. Τα θερμά μας συλληπιτήρια, τα ειλικρινή μας συλληπιτήρια. Ευχαριστώ. Τι είσαι εσύ, ρε παιδί. Τι είσαι εσύ. Εσύ δεν είσαι ένας ψεύτης και μισός. Εσύ δεν είσαι ένας απλός ψεύτης. Εσύ είσαι ένας ψεύτης με πατέρα. Μέχρι και νεκρούς όμως θέλεις. Μπράβο, παιδί μου, μπράβο. Όμως σώθηκα μαζί σου. Σώθηκα, βρήκα τον άνθρωπό μου. Επιτέλους, σώθηκα μαζί σου, βρε. Τι είναι αυτά? Η κυρία Πίτσα Κίτσα ανταποδίδει το ανθοπολείο που της πετάξατε χθες. Πρόσεξε το κυριότερο να μην καταλάβει τίποτα η Τζέννη. Αν πάρει χαμπάρι ότι έχω τα ραπέρια με τραγουδίστρια θα το σκοτώσει, καταλαβαίνεις. Ωραία, κι άμα με ρωτήσετε. Ορίστε ρώτηση. Τι να σε ρωτήσει, βρε. Αφού δεν έχει ιδέα για την Πίτσα Κίτσα. Θεόφιλε. Τζέννη. Ποια είναι η Πίτσα Κίτσα? Τι? Ποια? Φόβερε, ποια είναι η Πίτσα Κίτσα? Πώς την είπατε αυτή που είπατε? Πίτσα Κίτσα. Α, είναι νυχτή μου. Βέβαια. Είναι και πίτσα και κίτσα και μπερδεύουμε με τη διπλή ονομασία. Μνηστή σας. Μάλιστα. Πα, αραγωνιαστήκατε. Δεν ήταν οι μυστικοί αγώνες. Α, μα δεν μου είπες τίποτα, Θεόφιλε. Αυτό ήταν μυστική, πώς θα το πω. Τα συγχαρητήριά μου, λοιπόν. Εγώ να πηγαίνω γιατί με περιμένουν στη Βουλή για εκείνο το νομοσχέδιο και χορηγήσει. Α, μια στιγμή, έχω μια απορία, Θεόφιλε. Γιατί η αραγωνιαστιά, η μνηστή του κύριου Θόδωρου, στέλνει λουλούδια σε σένα? Γιατί Θόδωρε? Γιατί? Δεν καταλάβατε το γιατί. Όχι, δεν το κατάλαβα το γιατί. Κουμπάρος. Θα είμαστε Στεφανός. Α, τι ωραία! Τότε είμαι κι εγώ κουμπάρα. Ακριβώς. Και ξέρετε, ο κουμπάρος και κουμπάρα. Ναι. Και πότε με το καλό γάμος, Θεόφιλε? Εγώ που να ξέρω, εγώ παντρεύομαι. Θόδωρε, πότε ο γάμος, παιδί μου? Θα πάρει λίγο καιρό μέχρι να το μάθει κιόλας. Να μαζευτούν μερικά κτήματα. Τι, δεν θα σας βοηθήσει ο κουμπάρος? Γιατί, Τζέννη μου, γιατί να του πληρώσω εγώ την ήθη? Και γιατί να την πληρώσω εγώ την ίδια? Α, έχει το τηλέφωνο της η κάρτα, ωραία! Να την πάρω μια στιγμή την κοπέλα να της δώσω τις ευχές μου ως κουμπάρα. Αν εγώ να πηγαίνω τώρα. Ναι. Μια στιγμή, Χριστιανέ μου, περίμενε. Όχι από αυτό το τηλέφωνο! Αυτό είναι παλιό! Καλή. Γεια σας! Εδώ, το καινούριο μας. Ακούστε εδώ μελωδία της ευτυχίας. Ναι, πού είναι το Υπέροχο. Λοιπόν. 2, 5, μάλιστα. Παρακαλώ, πείστε. Ναι, εμπρός. Την πίτσα κίτσα θα ήθελα, παρακαλώ. Αχ, εσείς είστε δεσποινείς μου. Είμαι η σύζυγος του κουμπάρου σας. Του βουλευτή του κυρίου Φερέκη. Ναι, δεν φαντάζεστε πόσο χαίρομαι που παίρνετε ένα τόσο έξυπνο και ικανό άνθρωπο. Τι, ναι, εδώ είναι, θέλετε να σας το δώσω. Ναι, μισό λεπτό. Σας ζητά στο τηλέφωνο, η μνηστή σας. Να μην το πάρει ο κουμπάρος. Εγώ! Γιατί να το πάρω εγώ? Να το πάρεις εσύ! Να το πάρω εγώ! Μα τώρα την κολοκυθιά θα παίξουμε. Παρακαλώ. Έλα, πιτσακίτσα. Ναι, εδώ ο Θόδωρος. Άκουσε, πιτσακίτσα. Μπορεί εμένα να με λένε ψευτοθόδωρο, αλλά υπάρχουν κάποιοι ανώτεροι. Πολύ ανώτεροι από μένα. Εγώ μπροστά τους δεν πιάνω μία. Γι' αυτό τα παραμύθια σας αλλού, κύριε Ψευτοθόδωρε. Σε μένα δεν παίρνουν αυτά. Καλά τα λες. Αλλά έχω μια πορεία, Βρετζένη. Εσύ από ποιον ξέρεις για την πίτσα κίτσα? Από την ίδια. Μου τηλεφώνησε στο σπίτι και μου είπε τα σχετικά. Ωραία, να πηγαίνω γιατί μόλις προλαβαίνω να υπογράψω νομοσχέδιο και... Τζέννη μου, εσύ δεν θα φύγεις, παιδί μου? Φεύγω. Έχω κι εγώ ένα ραντεβού. Τι? Τζέννη! Τζέννη! Δεν μου το είπες ποτέ! Ελληνίδες, Έλληνες, πρώτα απ' όλα έχω την ανάγκη να σας πω μια μεγάλη
Αλήθεια. Εμείς οι πολιτικοί είμαστε όλοι ψεύτες. Καλώς την Άνοιξη. Καλώς την Κατερίνα της Αθήνας. Καλώς το πιο λαμπρό αστέρι. Σε τι οφείλουμε την τιμή της επισκέψης σας? Ήρθα για εκείνο το ρουσφετάκι που με υποσχέθηκε ο κύριος Φερίκης. Μα πού είναι πάλι ο γλυκούλης μου? Α, ο γλυκούλης σας είναι σε μια πολύ σημαντική συνάντηση και θα αργήσει να γυρίσει. Α, καλύτερα. Γιατί πιο πολύ. Εγώ εσάς ήθελα. Εσείς καλά κάνετε και με θέλατε, αλλά να μην σας προσφέρουμε κάτι. Να σας παραγγείλω μια πορτοκαλάδα. Λεμονάδα. Καφέ, ίσως. Τι να σας προσφέρουμε? Αυτή τη δεσούλα για τον άντρα μου θέλω.